Τι είναι οι παροχές φροντίδας σε είδος και τι είναι το επίδομα φροντίδας. Υπάρχουν δύο διαφορετικές μορφές παροχών. Είναι οι παροχές περίθαλψης και σε είδος και επίδομα φροντίδας. Παροχές περίθαλψης σε είδος σημαίνει ότι η ασφάλεια πληρώνει για υπηρεσίες που έρχονται στο σπίτι. Και εσείς αποφασίζετε και οργανώνετε μόνοι σας σε ποια υπηρεσία χρησιμοποιείτε. Με το επίδομα νοσηλευτικής περίθαλψης, η ασφάλεια νοσηλευτικής υπηρεσίας σας καταβάλει τα χρήματα στο λογαριασμό σας κάθε μήνα για ανθρώπους που θα σας βοηθήσουν. Αυτοί μπορεί να είναι συγγενείς και φίλοι. Αφού λάβετε το επίπεδο φροντίδας, δηλαδή το βαθμό, πρέπει να επιλέξετε ανάμεσα στις δύο φόρμες, στις δύο δηλαδή αλτερνατίβες που λέμε, τις δύο εναλλακτικές λύσεις. Και σε περίπτωση που τα θέλετε και τα δύο, και αυτό μπορεί να γίνει.